Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο των Thesdel Food. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να ψήσετε ένα αρνί στη σούβλα. Εύκολες οδηγίες για τον καθένα, ακόμα και αν είστε αρχάριος, και πιστέψτε με, το αποτέλεσμα θα βγει τέλειο και θα ευχαριστηθείτε το αρνάκι στη σούβλα. Μείνετε μαζί μας. Η ώρα είναι 7 το πρωί και πάμε να ανάψουμε τα κάρβουνα. Το αρνί μας είναι γύρω στα 15 κιλά και έχουμε περίπου τα ίδια κιλά σε κάρβουνα. Εννοείται ότι έχουμε και κάποια κάρβουνα στην άκρη σε περίπτωση που δεν μας φτάσουν. Έχουμε επίσης στάχτη για να χρησιμοποιήσουμε στην αρχή που είναι δυνατή η φωτιά και ανάβουμε τα κάρβουνα είτε με την τεχνική που σας έχω δείξει σε άλλο βίντεο, είτε εδώ χρησιμοποιούμε μια άλλη τεχνική. Βάζουμε λίγα κάρβουνα από κάτω, στη μέση βάζουμε μικρά ξυλάκια, γεμίζουμε από πάνω με τα υπόλοιπα κάρβουνα, ένα χαρτί, λίγο λάδι και έτσι θα ανάψουν πολύ γρήγορα και εύκολα. Η ψισταριά μας αυτή έχει το καλό ότι έχει πλάτη, το οποίο θα μας βοηθήσει κατά τη διάρκεια του ψησίματος για να μην έχουμε απώλεια θερμότητας. Με αυτόν τον τρόπο τα κάρβουνα ανάβουν πολύ εύκολα και οικολογικά μπορούμε να πούμε, γιατί δεν χρησιμοποιούμε επικίνδυνα προσανάβματα. Μετά από 50 λεπτά τα κάρβουνα είναι σχεδόν έτοιμα. Η φωτιά είναι πολύ δυνατή. Οπότε τώρα στην αρχή θα ξεκινήσουμε να γυρνάμε το αρνί με το χέρι και μετά από κανένα μισάωρο θα βάλουμε το μοτέρ. Η ώρα είναι 8. Δηλαδή έχει περάσει σχεδόν μια ώρα από τη στιγμή που ανάψαμε τα κάρβουνα. Και επειδή η φωτιά είπαμε είναι πολύ δυνατή, θα τη χωρίσουμε σε δύο κομμάτια και θα την σκεπάσουμε με στάχτη. Προσπαθούμε κάτω από την κοιλιά να μην έχουμε καθόλου κάρβουνο, γιατί η κοιλιά δεν έχει πολύ κρέας, και έτσι χωρίζουμε στα δύο, στο κεφάλι και στα πόδια αντίστοιχα, στα μπροστινά δηλαδή και τα πίσω πόδια, και βάζουμε στάχτη για να χαμηλώσουμε την ένταση της φωτιάς. Στην περίπτωση που δεν έχετε στάχτη να ρίξετε, θα πρέπει να βάλετε μικρότερη ποσότητα από κάρβουνα και με την πάροδο του χρόνου να προσθέτετε κάρβουνα. Το καλό με τη στάχτη είναι ότι από μέσα τα κάρβουνα δεν σβήνουν, απλά χαμηλώνουν τη θερμοκρασία της φωτιάς και όταν αργότερα τα ανακατέψουμε τα κάρβουνα θα ξανά έχουν πάλι τη δυνατή φωτιά που είχαμε νωρίτερα. Και πάμε να βάλουμε το αρνί. Στην αρχή είπαμε γυρίζουμε με το χέρι και γρήγορα για να μην μας αρπάξει απ' έξω και μείνει μέσα άψητο. Οπότε κανένα μισάωρο θέλει δουλειά. Εδώ και ο σκύλος μας βοηθάει στη διαδικασία για να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Είμαστε στα 40 λεπτά, δηλαδή περίπου 8 και 40, και αλλάζουμε και βάζουμε το μοτέρ. Εννοείται ότι εσείς καλύτερα θα ήταν να το βγάλετε από τη φωτιά, γιατί θέλει γρήγορες κινήσεις, να γίνει γρήγορα για να μην καεί. Εμείς λόγω εμπειρίας το κάνουμε πάνω στη φωτιά. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, θα αρχίσει να γυρνάει πιο αργά το αρνί μας, σύμφωνα με την ταχύτητα του μοτέρ, το οποίο θα μας πάει μέχρι το τέλος του ψησίματος. Ακόμα η στάχτη υπάρχει, βλέπετε, στα κάρβουνα για να μην είναι πολύ δυνατή. Εννοείται ότι δεν θα ήταν κακό να έχετε δύο μοτέρ, σε περίπτωση που κάποιο από τα δύο, ένα από τα δύο χαλάσει, να έχετε εφεδρικό. Εμάς, επειδή εδώ υπάρχει ένα κενό και μπαλατζάρει η ψισταριά, δένουμε με ένα σειρματάκι για να μένει σταθερή. Κάποιοι άλλοι έχουν σταθερές ψισταριές, οπότε δεν έχουν τέτοιο θέμα.
Απλά είναι μια λεπτομέρεια που βοηθάει και το μοτέρ να μην ζορίζεται, αλλά και να γυρνάει και πιο ομοιόμορφα το αρνί. 9 και 10 η ώρα. Βλέπουμε ότι η φωτιά δεν είναι πολύ δυνατή, δηλαδή το χέρι μας αντέχει πάνω από 5 δευτερόλεπτα, και έτσι κουνάμε τα κάρβουνα για να φύγει η στάχτη και να δυναμώσει η φωτιά. Εννοείται ότι πάντα είμαστε από δίπλα, μην τυχόν αρπάξει από κάποιο σημείο και χρειαστεί πάλι να βάλουμε στάχτη. Η ώρα είναι 10. Ήδη βλέπουμε ότι προς τα πίσω ψήνεται πιο πολύ σε σχέση με μπροστά, οπότε θα πάμε να φρενάρουμε λίγο τη φωτιά μας ρίχνοντας λίγο στάχτη. Δύο είναι τα πράγματα γενικά που μπορούμε να κάνουμε για να ρυθμίσουμε τη φωτιά και την ένταση του ψησίματος. Ή ρίχνουμε στάχτη ή κατεβάζουμε ή ανεβάζουμε το αρνί. Η στάχτη σαφώς είναι πιο εύκολο. 11.30 ώρα, και για να μην ασχολούμαστε άλλο με τα κάρβουνα, κατεβάζουμε το αρνί μια σκάλα και το συνεχίζουμε το ψήσιμο. Η ώρα είναι 12.30, βρισκόμαστε σε καλό στάδιο. Το καταλαβαίνουμε από το άμα τρυπιέται εύκολα ή όχι. Ναι, μεν τρυπιέται, αλλά σίγουρα θέλει λίγο ακόμα. Ρυθμίζουμε τη φωτιά να είναι παντού. Η ώρα είναι 1:30. Πλησιάζουμε προς το τέλος του ψησίματος. Ήδη τα κόκαλα έχουν πεταχτεί έξω, όπως βλέπετε. Οπότε θα το κατεβάσουμε στην τελευταία σκάλα για να πάρει έτσι ωραίο χρώμα και να ξεροψηθεί η πετσούλα του. Το μόνο πρέπει να προσέξετε αν σας παίρνει από κάτω και να μην ακουμπάει τη φωτιά το αρνί μας. Η ώρα είναι 2. Έχει ψηθεί εντελώς το αρνί. Έτοιμοι να το βγάλουμε. Βλέπετε ωραίο χρώμα που έχει πάρει απ' έξω. Μόνο στην κοιλιά δεν έχει ψηθεί πάρα πολύ, γιατί εκεί ήταν η σκέπη η οποία το προστατεύει ουσιαστικά. Τώρα μπορείτε να το βγάλετε, να το βάλετε σε ένα μεγάλο ταψί και να αρχίσετε να το κόβετε. Εννοείται αυτή είναι η καλύτερη στιγμή που πλακώνουν όλοι και θέλουν να φάνε την πετσούλα. Ζεστή μόλις βγήκε από τη φωτιά. Αυτά λοιπόν ήταν απλά μυστικά για ένα σίγουρο ψήσιμο και του χρόνου με υγεία. Και το μυστικό για σίγουρο καλό ψήσιμο είναι ένα. Να μην ξεχάσετε να βάλετε το μάρτι που φορούσατε στο πόδι του αρνιού. Το βοηθάει για να μην καεί. Χρόνια πολλά, καλοφάγωτο.